Νομίζω ότι τα ξέρουν όλα. Κανείς δεν ξέρει τίποτα. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα, τα πράγματα αλλάζουν συνεχώς. Πάντα υπάρχει κάτι το οποίο δεν γνωρίζεις και καλό θα είναι να το μάθεις. Η τεχνολογία είναι κάτι το οποίο ζούμε. Είμαστε immersed μέσα στην τεχνολογία. Ό,τι πρέπει να κάνουμε είμαστε με το κινητό. Συνταρακτική αλλαγή, η οποία έχω δει τα τελευταία 25 χρόνια, είναι το rise του smartphone, της ατομικής συσκευής και του cloud. Λάθη προκύπτουν, θα κάνουμε λάθη. Το σημαντικό είναι να μην κάνουμε dwell πάνω στα λάθη μας, να σηκωνόμαστε, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας, να προχωρούμε παρακάτω και να μην τα επαναλαμβάνουμε τα ίδια. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο του Knowledge CY Talks. Εδώ θα μιλάμε για επαγγελματική εξέλιξη, προσωπική ανάπτυξη και γενικά στρατηγικές επιτυχίες από τον κόσμο των επιχειρήσεων. Μέσα από ουσιαστικές συζητήσεις με καταξιωμένους επαγγελματίες, θα ανακαλύψουμε πρακτικές γνώσεις που μπορείτε να βάλετε άμεσα σε εφαρμογή στην καθημερινότητά σας. Σήμερα έχουμε μαζί μας ένα ξεχωριστό καλεσμένο, τον Ανδρέα Παναγιώτου. Οι δικοί του άνθρωποι και συνάδελφοι αποκαλούν Άντι, ο οποίος έχει πολυετή εμπειρία στον χώρο της τεχνολογίας και της ψηφιακής μεταρρύθμισης. Καλώς όρισες, Ανδρέα. Καλώς σας βρήκα. Μπορείς να μας πεις λίγα λόγια για το τι περιλαμβάνει ο σημερινός σου ρόλος και σε ποιους τομείς ή κλάδους δραστηριοποιείσαι? Βεβαίως. Καταρχήν, συγχαρητήρια για το podcast σας, το vidcast σας. Νιώθω πολύ ευτυχισμένος και privileged που είμαι ο πρώτος σας καλεσμένος. Χαρά μας. Λοιπόν, είμαι ο Άντης Παναγιώτου. Εργάζομαι σε μια πολυεθνική εταιρεία λογισμικού και cloud, την Oracle. Είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες λογισμικού στον κόσμο. Το τι κάνει η εταιρεία είναι παρέχει βάσεις δεδομένων και λύσεις στο enterprise κόσμο, στα μεγαλύτερα επιχειρηματικά σενάρια, στις μεγαλύτερες επιχειρήσεις, τηλεπικοινωνίες, κυβερνήσεις στον κόσμο. Η αποστολή της Oracle, να το πούμε στα αγγλικά, είναι Our mission is to help people see data in new ways, discover insights, unlock endless possibilities. Εμείς διαχειριζόμαστε τα δεδομένα των πλήστων εταιριών, κινούμε τις επιχειρήσεις στον κόσμο. Και στην Κύπρο έχουμε και έναν πολύ καλό ιστορικό και υπόβαθρο μαζί με κυβερνητικές υπηρεσίες. Όπως μας αρέσει να λέμε, ότι στην Κύπρο ένας πολίτης της Κύπρου βρίσκεται σε κάποια βάση δεδομένων της Oracle από τη στιγμή που θα γεννηθεί μέχρι τη στιγμή που θα συνταξιοδοτηθεί, για να μην πω θα καταλήξει. Όταν γεννηθεί κάποιος, θα βγάλει πιστοποιητικό γεννήσεως από το αρχείο πληθυσμού, θα βγάλει διαβατήριο, θα βγάλει ταυτότητα, όλα αυτά πάνε από το αρχείο πληθυσμού, θα ξεκινήσει δουλειά, θα πληρώνει κοινωνικές ασφαλίσεις, θα συνταξιοδοτηθεί από τις κοινωνικές ασφαλίσεις σε κάθε στάδιο της ζωής του. Είναι τα δεδομένα του σε μια βάση της Oracle. Οπότε έχουμε όλο το life cycle των δεδομένων της Κύπρου. Ποιες θεωρείς ότι είναι μερικές από τις κύριες προκλήσεις και ευκαιρίες που διαμορφώνουν το τεχνολογικό τοπίο στα επόμενα χρόνια? Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση αυτή. Όσον αφορά τις προκλήσεις, νομίζω η πιο μεγάλη πρόκληση και που είναι και της εποχής αυτή τη στιγμή είναι το AI, το regulation και η ηθική άποψη όσον αφορά το AI. Βλέπουμε πολλές κυβερνήσεις να προσπαθούν να κάνουν regulate το AI, να κάνουν τη χρήση του να είναι πιο responsible. Εδώ χρειάζεται μια ισορροπία μεταξύ της ηθικής αντιμετώπισης, του privacy και της ευθύνης όσον αφορά τη χρήση δεδομένων. Άλλη πρόκληση που βλέπουμε είναι η κυβερνοασφάλεια. Βλέπουμε ότι πολλά συστήματα τώρα που είναι όλα αλληλοσυνδεδεμένα με το cloud, με το Internet of Things, ότι η επιφάνεια επίθεσης, όπως λέμε, το attack surface που λέμε στα αγγλικά, μεγαλώνει. Οπότε έχουμε περισσότερα σημεία στα οποία μπορεί κάποιος φιλόδοξος hacker να μπορέσει να αναστατώσει την επιχείρηση μας, τη ζωή μας, τη ροή των δεδομένων μας. Φυσικά υπάρχουν και άλλες προκλήσεις που έχουν να κάνουν με την έλλειψη skills και ταλέντου στον χώρο μας. Βλέπουμε ότι υπάρχει τελευταίως μια στροφή προς τα κλασικά μαθήματα, κλασική εκπαίδευση. Δεν βλέπουμε να υπάρχουν τόσοι πολλοί νέοι που να μπαίνουν στα βαθιά όσον αφορά την τεχνολογία και αυτό δημιουργεί κάποιες ελλείψεις τις οποίες βλέπουμε με διάφορους τρόπους πώς θα τις συμπληρώσουμε. Υπάρχει τεράστια ζήτηση τόσο για AI, κυβερνοασφάλεια, τους νέους τομείς του cloud computing και του quantum computing στον χώρο μας.
Οπότε η συνεχής εκπαίδευση, το reskilling, ίσως και αλλαγή κατεύθυνσης για κάποιους που βλέπουν ότι η καριέρα τους ίσως να μην απογειώνεται σε τομείς κλασικούς, να είναι κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Έχουμε δει παραδείγματα κάποτε που μαθηματικούς οι οποίοι έχουν γίνει data scientists, τα concepts είναι κοντά. Μεγάλα θέματα είναι επίσης και η πράσινη οικονομία, το sustainability. Βλέπουμε θέματα όπως τα data centers τα οποία κάνουν power, το AI το οποίο χρησιμοποιούμε, να καταναλώνουν όλο και περισσότερη ενέργεια, όλο και περισσότερους φυσικούς πόρους. Οπότε και εδώ θα πρέπει να βρεθεί κάποια χρυσή τομή, ώστε να μειωθεί αυτή η κατανάλωση, χωρίς να επηρεάζεται όμως και η απόδοση η οποία μας δίνουν. Και επίσης υπάρχουν και τα θέματα τα οποία άπτονται και της πολιτικής. Πολλές φορές το έχουμε δει και τελευταία ότι κυβερνήσεις προσπαθούν είτε μέσω οι ταρίφες του Τραμπ, είτε μέσω περιορισμού στις εξαγωγές να κάνουν έτσι, να πολιτικοποιήσουν την πληροφορική, την τεχνολογία. Το βλέπουμε στις περιπτώσεις με την Nvidia, π.χ. που η αποστολή chips προς χώρες οι οποίες ίσως να μην είναι φιλικές προς τις Ηνωμένες Πολιτείες περιορίζεται κάπως. Τώρα, εντάξει, εκτός από αυτές τις προκλήσεις, βλέπουμε ότι πολλές από αυτές τις προκλήσεις είναι και ταυτόχρονα περιστρεφόμενη πόρτα, η οποία είναι και μια ευκαιρία, όπως και το AI. Το AI είχαμε πει για τις προκλήσεις όσον αφορά τη χρήση του, την ηθική του AI, αλλά μην ξεχνούμε ότι δημιουργεί και πολλές ευκαιρίες όσον αφορά τον generative AI, τα αυτόνομα συστήματα, το embedded intelligence το οποίο έχουν πλέον τα προϊόντα, που μπορούν να κάνουν επανάσταση σε διάφορες αγορές, σε διάφορα industries, από τον τομέα της υγείας με τις έρευνες για νέα καινοτόμα φάρμακα και καρκίνων και την πρόληψη και την χρήση της τεχνικής νοημοσύνης για να κάνουμε διαγνώσεις πιο νωρίς και πιο accurate, μέχρι και τη δημιουργική δουλειά, το creative work, videos και graphics design που το έχουμε δει σήμερα. Άλλες ευκαιρίες βλέπουμε στον τομέα του quantum computing, το οποίο αναφέρθηκα νωρίτερα. Παρόλο που είναι στα πρώιμα στάδια το ακόμη το quantum computing, μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία μπορεί να κάνει και αυτή redefine ολόκληρα industries τα οποία ήταν πολύ computing intensive, παίρνανε χρόνο έστω και με τους νέους επεξεργαστές που είχαμε μέχρι στιγμής, όπως η ανακάλυψη νέων φαρμάκων, το encryption και η δημιουργία material sciences, νέα υλικά τα οποία μπορούν να μας δώσουν superconductors ή ακόμα και νέα ρούχα ή υφάσματα. Άλλες ευκαιρίες έχουμε και στο edge computing, immersive computing, σε συνδυασμό με τις τηλεπικοινωνίες, το 5G, το 6G που μας έρχεται τώρα. Τεχνολογίες όπως το augmented reality και το virtual reality που μας δίνουν τεράστια γκάμα αναπολύσεις. Ένας ιατρός να μπορεί να βλέπει μέσα στο σώμα, όπως κάνει μια επέμβαση π.χ. Αυτόνομα οχήματα, smart police που να έχουμε sensors σε κάθε round, να βρίσκουμε διαρροές νερού, να ακολουθούμε τα οχήματα περί συλλογής κυβάλων, την πληρότητα των καλάθων. Οι λύσεις είναι απεριόριστες σχεδόν. Μεγάλο το φάσμα. Εάν καθοδηγούσες έναν νέο στον χώρο της τεχνολογίας σήμερα, τι συμβουλές θα του έδινες πέραν από τις τεχνικές γνώσεις που πρέπει να κατέχει στο δικό του κομμάτι? Νομίζω θα πρέπει να σας μιλήσω και από τη δική μου την εμπειρία. Όταν ξεκίνησα από την καριέρα μου, η έμφαση μου εμένα ήταν περισσότερο πάνω στην τεχνολογία. Ήθελα να ήμουν ο καλύτερος τεχνολόγος, ας πούμε, ο καλύτερος στην τεχνολογία, στις συγκεκριμένες τεχνολογίες τις οποίες δούλευα. Γρήγορα όμως μαθαίνεις ότι δεν είναι μόνο τα technical skills τα οποία θα σου φέρουν την επιτυχία. Ένα μεγάλος παράγοντας της επιτυχίας έχει να κάνει με την επικοινωνία. Η επικοινωνία ήταν κάτι το οποίο θεωρούσα ότι ήταν ένα αστείο στο πλευρό, αλλά ξεκινάς και μαθαίνεις ότι η επικοινωνία είναι αυτό που είναι ο καταλύτης για να μπορέσεις και να μάθεις και περισσότερα, αλλά και να μπορέσεις να συνεννοηθείς. Θα έλεγα ότι αυτό που πρέπει κάποιος να κάνει είναι να επενδύσει στη σωστή επικοινωνία, να μπορεί να εξηγήσει
complex ιδέες με απλά λόγια. Αυτό που ζητάμε και από το ChatGPT, κάποτε εξήγαμε πώς δουλεύει η πυρηνική επιστήμη, σαν να μιλάς σε έναν πεντάχρονο. Να μπορούμε να εξηγήσουμε τεχνικά concepts με απλά λόγια, είτε σε έναν πελάτη, είτε σε έναν συνεργάτη ή και στο διευθυντή μας. Εντάξει. Και επίσης ταυτόχρονα να ακούμε. Εντάξει. Στον τομέα της πληροφορικής, όπως και σε άλλους τομείς, προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε τον πελάτη. Για να ικανοποιήσουμε τον πελάτη, στην πληροφορική έχουμε τα λεγόμενα τα requirements, το specification του πελάτη. Πολλές φορές κάνουμε το σφάλμα να υποθέσουμε τι θέλει ο πελάτης και να μην το ρωτήσουμε, να μην έχουμε αυτή την επικοινωνία, να καταλάβουμε ξεκάθαρα τι θέλει ο πελάτης. Και εδώ έρχεται τεχνικές όπως το active listening, να μαθαίνουμε να ακούμε, να κατανοούμε, να επαναλαμβάνουμε προς τον πελάτη, να συμφωνούμε. Active listening και επικοινωνία νομίζω είναι κλειδιά. Όπως επίσης πιστεύω είναι και παρόλο που μπορεί να είσαι ο πρώτος στην τεχνολογία, δουλεύει σε μια επιχείρηση η οποία ο σκοπός της είναι να δημιουργήσει κάποιο κέρδος, να προωθηθεί, να μεγαλώσει. Οπότε πρέπει να μπορέσει να έχει κάποια κατανόηση των στόχων της εταιρείας της οποίας δουλεύει, του οργανισμού, ώστε η τεχνολογία, το προϊόν που παράγει, το πρόγραμμα λογισμικού, το σύστημα, να μπορεί να είναι aligned με τους στόχους της επιχείρησης. Επίσης θα έλεγα πολύ σημαντικό είναι να είσαι adaptive, να μπορείς να ελίσσεσαι, να είσαι agile που λέμε, να εξελίξεσαι μέσα από την τεχνολογία. Η τεχνολογία είναι προσωρινή, αλλάζει πολύ τακτικά. Δεν είναι κάτι το οποίο μένει σταθερό για 50 χρόνια. Δεν είναι η μηχανή εσωτερικής καύσης που πάνω κάτω έμεινε σταθερή για 50-60 χρόνια. Εδώ βλέπουμε συνέχεια αλλαγές, συνέχεια προωθήσεις, συνέχεια αλλαγή του παραδείγματος. Ναι, μέσα στο χώρο της πληροφορικής, αλλά το γενικό παράδειγμα, η γενική κατεύθυνση έχει αλλάξει τόσες πολλές φορές που πρέπει να είμαστε ευέλικτοι, να μπορούμε να κάνουμε pivot και να εφαρμόζουμε νέες τεχνολογίες. Οπότε, αυτό. Όσο επίσης και πολύ σημαντικό είναι να αξιοποιούμε το δίκτυο μας. Υπάρχει αυτή η εντύπωση ότι τα άτομα της πληροφορικής είναι εσωστρεφείς και δεν συναστρέφονται εύκολα με κόσμο, δεν δημιουργούν εύκολα καινούργιες συνδέσεις. Το networking και η επικοινωνία είναι κλειδιά για έναν νέο άτομο. Οπότε θα μάθεις από κάθε άτομο τον οποίο θα συναντήσεις, εκμεταλλεύτου το δίκτυο σου, θα υπάρξουν μέντορες, θα υπάρχουν συναδέλφοι, θα υπάρχουν communities μέσα στην πληροφορική. Πρέπει να τα εκμεταλλευτείς στην πληρότητα του και θα υποφεληθείς πάρα πολύ. Τελευταίο, νομίζω κάτι άλλο το οποίο θα πρέπει να δούμε, πηγάζει και από τα υπόλοιπα θέματα, είναι ότι πρέπει να επενδύσει και λίγο στην συναισθηματική νοημοσύνη, στην εμπάθεια που θα βοηθήσει και περισσότερο στην επικοινωνία και στο χειρισμό και ατόμων και στην αλληλοβοήθεια με τους συναδέλφους. Ενσυναίσθηση. Στη λέξη έμπαση, στην συναίσθηση. Άρα, όπως μας είπες, πρέπει να μάθει να επικοινωνεί, να ακούει, να είναι ομαδικός για να μαθαίνει από όλους. Όπως το είπες, πρέπει να είναι και ένας στρατηγικός συνεργάτης των πελατών του. Επειδή βοηθά τον να ξέρει τους στόχους, να ξέρει τη στρατηγική του. Οι δικοί του στόχοι θα ικανοποιηθούν και μέσα από την επιτυχία του πελάτη. Πολύ ωραία. Επέκταση σε αυτόν και λίγη γνώση όσον αφορά διαχείριση έργου και να ξέρουμε πότε να κάνουμε priorities, πότε να λέμε όχι, σε περιπτώσεις οι οποίες θα μας βγάλουν off track, είναι σημαντική. Είσαι έναν άτομο με περισσότερα από 25 χρόνια εμπειρία, να ασχολήθηκε σε ένα μεγάλο φάσμα έργων. Ποιες συνήθειες ή τρόποι σκέψης σε βοήθησαν περισσότερο στην επαγγελματική σου εξέλιξη? Εγώ θα έλεγα, Μιχάλη μου, ότι το πιο σημαντική συνήθεια είναι να έχεις έναν mindset ανοιχτό προς continuous learning, continuous development. Η εκπαίδευση, η μάθηση, να διαβάζεις βιβλία καθημερινά και να εξερευνάς νέα εργαλεία και ιδέες για να μπορείς να εξελίσσεσαι και εσύ, για να αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται στο περιβάλλον, όχι μόνο της τεχνολογίας, αλλά γενικά. Εμένα μου αρέσει να διαβάζω βιβλία. Διαβάζω βιβλία για ποικίλα θέματα. Είτε είναι τεχνολογία, είτε είναι επιχειρήσεις, είτε είναι
βιογραφίες, περιβάλλον, μαγειρική, διάφορα θέματα. Τα οποία βοηθούμε έτσι ώστε να μπορέσω να δημιουργήσω αυτό το mindset, να μπορώ συνέχεια να μαθαίνω, να ελέγχω τον εαυτό μου και παράλληλα να κάνω και check-in με άτομα τα οποία ξέρουν περισσότερο από μένα, μέντορες, κάποιοι που μπορούν να με βοηθήσουν, που να μου προτείνουν τρόπους να μεγαλώσω. Έτσι έχω ένα πολύ δυνατό support network όσον αφορά την εκπαίδευση. Το έκανες συνειδητά αυτό, το έχεις από την αρχή της καριέρας σου ή το δημιούργησες στην πορεία ή το κατάλαβες στην πορεία? Κατάλαβα το στην πορεία. Αυτό είναι το συνειδητά. Νομίζω λίγο, αν το καταλάβεις από αρχή την καριέρα σου, λίγο δύσκολο. Και κάτι το οποίο βλέπω και σήμερα, ας πούμε, περισσότερο ότι με τα νέα άτομα τα οποία έρχονται, νομίζω ότι τα ξέρουν όλα. Κανείς δεν ξέρει τίποτα. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα, τα πράγματα αλλάζουν συνεχώς. Το definition της σοφίας είναι να είσαι confident για εκείνα που γνωρίζεις, αλλά πάντα να μπορείς να αμφισβητήσεις ότι ίσως να κάνεις λάθος και άμα κάνεις λάθος να το δεχτείς και να μάθεις ότι κάτι υπάρχει περισσότερο. Πάντα υπάρχει κάτι το οποίο δεν γνωρίζεις και καλό θα είναι να το μάθεις. Οπότε, ναι, με τούτον το σκεπτικό. Επίσης, είχα και καθαρούς στόχους. Νομίζω πάντα είναι σημαντικό να έχεις κάποιο στόχο. Δηλαδή, απλώς το να πλανεύεσαι χωρίς στόχο και κατεύθυνση μέσα σε ένα επάγγελμα, τέλος πάντων, νομίζω δεν οδηγά πάντα στα καλύτερα αποτελέσματα. Όταν έχεις κάποιο στόχο, έχεις motivation ώστε πάντα να προχωράς προς εκείνον τον στόχο, να κάνεις ό,τι χρειάζεσαι για να μπορέσεις να αναπτυχθείς, να φέρεις τις γνώσεις τις οποίες χρειάζεσαι, να αναπτύξεις τα skills τα οποία χρειάζεσαι, να σε βοηθήσει ο κόσμος ο οποίος μπορεί να σε βοηθήσει προς εκείνον τον στόχο, παρά να έχεις μισές ευκαιρίες, ας πούμε, χωρίς κάποια κατεύθυνση. Στόχον είχες και από το σχολείο ή στην πορεία, όταν άρχισες να δουλεύεις, έβαλες στόχους? Ήσουν άτομο που βάλες στόχους στο σχολείο? Έβαλα στόχους στο σχολείο όσον αφορά τις ακαδημαϊκές μου επιδόσεις, ώστε να μπορέσω να επιτύχω τις θέσεις τις οποίες ήθελα. Άρα κινήσουν με στόχο. Ναι, νομίζω ότι στόχοι είναι το α και το ω. Ουσιαστικά που το οποίο θα είναι εκείνο που θα σου καταλήξει όταν έχεις ένα στόχο, θα έχεις και το project plan, ας πούμε, για το πώς θα ακολουθήσεις, πώς θα επιτευχθεί αυτός ο στόχος που θα σε βοηθήσει να πάει μπροστά. Έχεις συναντήσει συναδέλφους που είχαν προσόντα, αλλά δεν είχαν στόχους και δεν προχωρήσαν? Που είχαν προοπτική, δηλαδή έβλεπες εσύ σαν άντις ότι ναι, το άτομο έχει ικανότητες, αλλά χάνονταν επειδή δεν είχαν στόχους? Νομίζω πως ναι, Μιχάλη. Νομίζω πως έχουν προκύψει επειδή δεν είχαν στόχους, τόσο επειδή δεν είχαν στόχους ή τόσο επειδή δεν ήταν σε θέση να αναγνωρίσουν τι χρειάζεται να κάνουν για να φτάσουν αυτούς τους στόχους. Υπήρχαν και άτομα τα οποία ίσως να είχαν την εντύπωση ότι δικαιούνταν κάτι που πάλι βοηθάει ιδιαίτερα όταν είσαι εκεί. Ένα διαφανή. Ζούμε σε ένα περιβάλλον που η αξιολόγηση πλέον είναι συνεχής, είναι και επικοδομητική, αλλά δίνει και ένα μέτρο και στους πελάτες μας και στους managers μας, ώστε να ξέρουν και στους ίδιους τους εαυτούς μας, ένα μέτρο ώστε να ξέρουμε πού στεγούμαστε, πού βρισκόμαστε, τι χρειάζομαστε για να προχωρήσουμε και σε ποιο σημείο είμαστε ουσιαστικά. Είσαι έναν άτομο, όπως ανάφερες, αλλά και σε γνωρίζω, που μελετάς συνέχεια, βελτιώνεσαι, αξιοποιείς κάθε ευκαιρία για να παρακολουθείς κάποιο σεμινάριο, αποκτάς συνέχεια επαγγελματικές πιστοποιήσεις. Πώς διατηρείς το κίνητρο σου για να βελτιώνεσαι συνεχώς? Βλέπω τη βελτίωση σαν διαδρομή, όχι μόνο σαν στόχο. Δηλαδή, ο στόχος είναι ένα milestone μέσα στη διαδρομή του ανθρώπου, ο οποίος κάνω το check αυτό, φτάσαμε εδώ, ωραία, παρακάτω, πώς βελτιώνουμε. Ο άνθρωπος πρέπει συνέχεια να εξελίσσεται incrementally, μικρό κομμάτι. Φτάνει σε ένα σημείο, φτάνει σε ένα στόχο, αυτό αποτελεί ένα checkpoint στο οποίο ελέγχεις ωραία τι έχω φτάσει μέχρι στιγμής, πώς το βελτιώνω, πώς γίνομαι καλύτερα. Ζητώ συνέχεια feedback και από τους πελάτες μου και από τον κόσμο τον οποίο συνεργάζομαι και
Εντάξει, και από την οικογένεια, κάποτε συζητάς και από την οικογένεια, δηλαδή πες μου, τι μπορώ να κάνω καλύτερα, συμβαίνει και αυτό, έτσι, πώς να βελτιωθώ. Και χρησιμοποιάς το σαν ένα εργαλείο για τη μάθηση. Δεν είναι κριτική, δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να παίρνουμε κατάκαρδα όταν κάνουμε κάτι λάθος. Λάθη προκύπτουν, θα κάνουμε λάθη. Το σημαντικό είναι να μην κάνουμε dwell πάνω στα λάθη μας, να σηκωνόμαστε, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας, να προχωρούμε παρακάτω και να μην τα επαναλαμβάνουμε τα ίδια. Οπότε, ναι, αυτό είναι. Έχω ένα σκοπό, ένα purpose στη ζωή και πρέπει μου αρέσει να λύνω προβλήματα τα οποία έχουν νόημα, να συμμετέχω στις νίκες, στις επιτυχίες της ομάδας μου, να βοηθώ τους πελάτες μου να επιτυχάνουν μέσω της τεχνολογίας και είναι με αυτόν τον τρόπο. Άρα δείχνει και ένα στοιχείο ταπεινότητας, το να δέχεσαι ανατροφοδότηση, γιατί πολλά στελέχη θέλουν να ακούσουν κάτι, φοβούνται να ρωτήσουν, μήπως και ακούσουν κάτι σωστό. Το οποίο μπορεί να είναι σημείο προς βελτίωση, αλλά ήδη το εκλαμβάνουν ως αρνητικό. Ναι. Εντάξει, σίγουρα θα υπάρχει το αρνητικό στοιχείο, αλλά πρέπει να βλέπουμε πάντα το θετικό στοιχείο μέσα στην ανατροφοδότηση, ότι είναι ένα checkpoint ώστε να μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι. Τι μπορώ να κάνω για να βελτιώσω αυτό το πράγμα. Είναι ότι δεν είσαι καλός. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό σου, αυτό θα έχεις αυτό το χαρακτηριστικό. Δεν μπορώ να κάνω μια πρόσθεση, δεν μπορώ να βγάλω ένα function στην Excel. Δεν θα είναι αυτό το χαρακτηριστικό το οποίο θα ακολουθήσει την επόμενη σου την καριέρα σου μέχρι το τέλος. Εσύ το βλέπεις σαν ένα σημείο για βελτίωση, ωραία. Μαζί με την κριτική είναι κριτική εισήγηση, η ερώτηση πώς μπορώ να βελτιωθώ, πες μου τι να κάνω καλύτερα, ώστε να μεγαλώσουμε. Πόσο σημαντικές θεωρείς τις πιστοποιήσεις και το lifelong learning σήμερα και ειδικότερα στον χώρο της τεχνολογίας? Οι πιστοποιήσεις, υπάρχουν πάρα πολλές πιστοποιήσεις. Οι πιστοποιήσεις δημιουργούνται από τις εταιρείες ώστε να υπάρχει ένα baseline της γνώσης και των skills τα οποία χρειάζονται για να μπορέσει κάποιος να δουλέψει με κάποια τεχνολογία. Σίγουρα είναι σημαντικά τα certifications, διότι κατά τη δική μου την άποψη δείχνουν ότι έχεις επιτεύξει, ξέρεις πώς να δουλεύεις στον τομέα της τεχνολογίας πάντα, πώς να δουλεύεις με αυτό το baseline της τεχνολογίας, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την τεχνολογία, μπορείς να εκπαιδευτείς ώστε να υπάρχει αυτό το element μέσα στο certification ότι μπορείς να ακολουθήσεις οδηγίες, να εκπαιδευτείς, αλλά είναι το entry point, δηλαδή καλύπτει τα βασικά. Σίγουρα μια πιστοποίηση δεν θα έρθει να αντικαταστήσει την εμπειρία που μπορεί να έχει κάποιος στην τεχνολογία. Απλώς ανοίγει τις πόρτες για να βάλετε τη γνώση την οποία έχεις. Αλλά δεν θα αντικαταστήσει ποτέ το hands-on, την εμπειρία, το problem solving. Και πιστεύω ότι το lifelong learning χρειάζεται ώστε να μπορείς να αναπτύξεις αυτά τα skills τα οποία έχουμε μιλήσει, να μπορέσεις να αναπτυχθείς σαν επαγγελματίας και να μπορέσεις να έχεις και επιτυχία. Η τεχνολογία, όπως είπαμε, αλλάζει. Πρέπει να είμαστε συνέχεια curious, περίεργοι, να έχουμε περιέργεια, έτσι ώστε να μαθαίνουμε για τις νέες τεχνολογίες, νέες εξελίξεις και να ακούμε πάντα τον πύχη της γνώσης παρακάτω. Ως πιστοποιημένος PMP, και αν μπορείς να μας αναλύσεις λίγο τον όρο, πώς διαχειρίζεσαι τον χρόνο σου, τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο, ειδικά όταν ηγείσαι ομάδων και έργων? Ο όρος PMP είναι μια πιστοποίηση η οποία παρέχεται από το Project Management Institute. Είναι το Project Management Professional. Είναι μια πιστοποίηση που αφορά τους επαγγελματίες στον χώρο της διαχείρισης έργων. Είναι μια πιστοποίηση την οποία κατέχω και εγώ. Η διαχείριση χρόνου και σε προσωπικό level και σε επίπεδο έργου, εμένα τα εργαλεία τα οποία, ο τρόπος ο οποίος δουλεύω όσον αφορά τη διαχείριση χρόνου είναι κάθε μέρα προσπαθώ να κάνω ένα prioritization, τα tasks τα οποία έχω να κάνω και κάθε μέρα και κάθε εβδομάδα,
και να τα σπάσω σε πιο μικρά κομμάτια, πιο μικρά tasks τα οποία θα μπορέσω να κάνω. Όταν ηγούμε κάποια ομάδα, προσπαθώ να έχω καθαρό το scope ώστε να ξέρει ο καθένας τι κάνει, πότε θα το κάνει, είναι καθαρό να είναι το schedule από την αρχή, ώστε όλοι να καταλαβαίνουν ποια είναι οι προτεραιότητες, ποια είναι τα dependencies και ποια είναι τα deadlines σε ένα έργο. Προσπαθούμε πάντα φυσικά να βάζουμε κάποια buffers ώστε να έχουμε κάποιο χρόνο ώστε να ανταποκριθούμε σε κάποια ρίσκα τα οποία μπορεί να εμφανιστούν σε κάποιο έργο και θα ρίχνουμε και τακτικά check-ins ώστε να είμαστε όλοι aligned και να είμαστε responsive και όχι reactive σε κάτι το οποίο θα πάει λάθος, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε κάποιο proactive measure. Εντάξει, η διαχείριση χρόνου είναι περισσότερο, νομίζω για μένα είναι μια μορφή πειθαρχία που σε επιτρέπει να παίρνεις και καλύτερες αποφάσεις και μόνο για την παραγωγικότητα. Θυμάμαι και το χρησιμοποιώ σε σεμινάρια ως παράδειγμα, που τις Κυριακές πήγαινες στο γραφείο και προγραμμάτιζες την επόμενη σου εβδομάδα. Και το χρησιμοποιώ, ειδικά σήμερα φαίνεται περίεργο σε πιο νεαρές ηλικίες, για να δείξουμε και τη σημασία του να προγραμματίζεις από την προηγούμενη μέρα. Δηλαδή, προγραμματίζω την προηγούμενη μέρα για την επόμενη, προηγούμενη εβδομάδα για την επόμενη, προηγούμενο μήνα για τον επόμενο. Υπάρχουν άλλα εργαλεία ή μεθόδους που χρησιμοποιείς, επειδή είσαι πετυχημένος στην υλοποίηση έργων, μεγάλων έργων. Έκανα μετά από ανέκαθεν να θυμώ ότι έτσι χρόνια να πάω στο γραφείο Κυριακή για να προγραμματιστώ. Νομίζω η ανάγκη πλέον δεν υπάρχει, όχι του προγραμματισμού, αλλά του να είσαι στο γραφείο για να το κάνεις. Ναι. Αλλά η ανάγκη για προγραμματισμό τούτον δεν σταματήσει, γίνεται πλέον εύφυτο για μένα. Αυτό το time blocking, να κλείσω χρόνο τόσο για actual physical tasks τα οποία πρέπει να κάνω, αλλά ακόμα και χρόνο ώστε να διαλογιστώ, να σκεφτώ, να μπορέσω να ανταποκριθώ, να γράψω κάτι. Τώρα, όσον αφορά εργαλεία, ένα πολύ σημαντικό εργαλείο είναι τα Eisenhower Matrices που χρησιμοποιούμε ώστε να μπορέσουμε απλό τετράγωνο 4x4, urgent, important, not urgent, not important, που χωρίζουμε λίγο τα tasks, το τι κάνουμε. Αν κάτι είναι urgent και important, θα το κάνουμε. Αν κάτι είναι important αλλά not urgent, θα το κάνουμε, θα βρεθεί κάποιος άλλος που θα το χρησιμοποιήσει σαν διδακτική εμπειρία, θα το κάνουμε delegate σε κάποιον άλλο. Αν κάτι δεν είναι ούτε urgent ούτε important, άστο, και το κάνεις. Οπότε αυτά τα εργαλεία, υπάρχει ένα τεράστιο κουτάκι φυσικά, που είναι urgent αλλά non-important, τα βλέπουμε μετά. Έχετε συγκρούσεις σαν ομάδα, δηλαδή να διαφωνείτε τι είναι urgent, τι είναι important, ή εξεκάθαρο? Πάντα υπάρχουν αυτές οι συγκρούσεις, αλλά προσπαθούμε να τα λύουμε αυτές τις συγκρούσεις όσον αφορά δημιουργικά. Δηλαδή, μέσω συζήτησης, μέσω ερωτήσεων. Υπάρχει και μια άλλη τεχνική που ονομάζεται The Five Whys. Ρωτάμε why, γιατί, πέντε φορές συνήθως είναι ικανοποιητική για να φτάσει σε ένα root cause. Οπότε βρίσκουμε την αιτία, το root αιτιολογικό για κάποια σύγκρουση, ώστε και όχι μόνο σύγκρουση, οτιδήποτε θέμα, για να μπορέσουμε να είμαστε aligned σε αυτά τα πράγματα. Αλλά ταυτόχρονα, και όταν μιλάμε και για έργα τουλάχιστον, υπάρχουν και εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε από αρχής που ενημερώνονται, όπως είναι τα Racy Matrices, που μιλάμε για. Είναι ένας πίνακας, στον οποίο έχουμε όλα τα άτομα τα οποία σχετίζονται με το έργο και τους λέμε ότι αυτός είναι responsible για αυτήν την εργασία, αυτός παίρνει κοινοποίηση, αυτός είναι accountable, αυτός είναι informed. Οπότε υπάρχει από αυτό το flow, ώστε να μπορεί να υπάρχει και το decision making το οποίο γίνεται στην πορεία. Και φυσικά, εντάξει, υπάρχουν και άλλα εργαλεία όπως το Zoom και το Slack αυτές τις ημέρες, που επειδή η επικοινωνία πλέον είναι ασύγχρονη και οι ομάδες είναι σκορπισμένες, πολλές φορές είναι virtual σε όλο τον κόσμο, χρησιμοποιούμε εργαλεία της τεχνολογίας ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε την επικοινωνία να γίνει πιο προσιτή, πιο κοντινή. Ζούμε στην εποχή που οι εταιρείες
έχουν και κίνητρα πλέον, χορηγίες για να υιοθετούν την τεχνολογία. Άρα ζούμε στην εποχή του ψηφιακού μετασχηματισμού. Okay. Από την εμπειρία σου στα τόσα έργα που έχεις εργαστεί, ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση για μια εταιρεία όταν να θέλει να... Ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή ερώτηση και η έννοια του ψηφιακού μετασχηματισμού είναι κάτι το οποίο είναι παρεξηγημένο εμπολής. Βλέπουμε ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός σημαίνει ότι έκανα μια καινούργια ιστοσελίδα, άλλαξα 5 PCs, αλλά δεν έχει τόσο να κάνει, κατά την άποψη μου εμένα, με την τεχνολογία per se. Η τεχνολογία είναι ένα εργαλείο. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός έχει περισσότερο να κάνει με την αλλαγή της κουλτούρας, της νοοτροπίας, των τρόπων που δουλεύει τέλος πάντων ένας οργανισμός. Αν έχουμε έναν οργανισμό ο οποίος είναι χωρισμένος σε σιλό, το οποίο για να πάρουμε μια απόφαση εξυπηρέτηση του κόσμου, του κοινού. Μια εταιρεία, έχουμε το market, έχουμε το sales, έχουμε αποθήκες. Και η εξυπηρέτηση του κοινού γίνεται κάθετα στο κάθε μέρος. Και κάθε απόφαση όμως πρέπει να πάμε πάνω στο σιλό. Όσα PCs, και όσους servers, και όσες ιστοσελίδες βάλεις, δεν θα αλλάξει κάτι. Δεν θα γίνει μετασχηματισμός. Μετασχηματισμός είναι να μπορέσουμε να ενδυναμώσουμε τον κόσμο στις εταιρείες, στους οργανισμούς μας, ώστε εκείνοι που πιο κοντά στα δεδομένα, που πιο κοντά στους πελάτες, να μπορέσουν να παίρνουν κάποιες αποφάσεις, ώστε να μειώνεται ο χρόνος αναμονής, να μειώνεται το waste, να μπορέσουν να προσφέρουμε αξία στους πελάτες μας πιο σύντομα, πιο γρήγορα, με περισσότερη ανατροφοδότηση πίσω από τους πελάτες μας, ώστε να διαφοροποιούμε τα προϊόντα μας ανάλογα με τις ανάγκες της αγοράς. Απλώς να προσθέσουμε εργαλεία, να βάλουμε πιο γλύωρο ίντερνετ, να πιάνουμε πιο γλύωρο PCs, χωρίς να κάνουμε την αλλαγή την οργανωτική, να κοιτάξουμε λίγο το structure μας, να κοιτάξουμε την κουλτούρα μας, τη διοίκηση μας, το πόσα approvals θέλουμε για να κάνουμε ένα πράγμα απλό, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Αυτό οφείλεται σε έλλειψη ηγεσίας, σε άτομα τα οποία θέλουν να εμπιστευτούν άλλους, θέλουν να έχουν δύναμη ήδη για να αποφασίζουν, στην έλλειψη διαδικασιών, να είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα για να παίρνει απόφαση το άτομο που έχει επαφή με τους πελάτες. Είναι ένα συνδυασμός από λόγους. Υπάρχουν και οι περιπτώσεις οι οποίες αναφέρνεις εσύ, ότι υπάρχουν άτομα τα οποία θεωρούν ότι κάποιοι τομείς είναι το βασίλειο τους, το marketing είναι το βασίλειο το δικό μου. Οπότε αν εγώ αποφασίζω δεν συνεργάζομαι με κανέναν άλλο, οι πωλήσεις είναι δικός μου. Άμα οι πωλήσεις και ο marketing δεν έχουν μια κοινή στρατηγική για κοινό, ο καθένας κάνει το δικό του, συγκρούμεντα. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Οπότε, αυτό που χρειάζεται έστω και την εφαρμογή νέας τεχνολογίας είναι μια καθαρή στρατηγική κατεύθυνση, δυνατό leadership και commitment που πάνω ότι να προωθηθούμε ώστε να αλλάξουμε την κουλτούρα μας για να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάτι καλύτερο, κάτι που στο σύνολο του είναι απλώς η σούμα του έναν και έναν κάνουν 3, αλλά είναι ένας πολλαπλασιαστής ο οποίος να μας πάρει στο επόμενο επίπεδο. Σίγουρα χρειάζεται και leadership και αλλαγή κουλτούρα και κάποια στρατηγική κατεύθυνση μέσα στον οργανισμό. Χρειάζεται καλό change management, έτσι, για να προωθηθούν οι αλλαγές. Όχι απλώς σήμερα να πατούμε 3 φορές το κουμπί τούτο και να βάλουμε παραγγελία. Πρέπει να υπάρχει καλή διαχείριση, να υπάρχει κάποιο incentive στον κόσμο ώστε να μπορέσει να κάνει τις αλλαγές τις οποίες χρειάζονται για να μπορέσει να πάει στο επόμενο επίπεδο. Εντάξει, υπάρχει και επίσης είναι και ο φόβος της αλλαγής πολλές φορές. Οπότε, και τώρα εντάξει, και τώρα έχει να κάνει με το change management περισσότερο, αλλά υπάρχει, ξέρεις, κάποιος είπε ότι η χειρότερη έκφραση στην επιχείρηση είναι ότι μα πάντα έτσι το κάνουμε. Τούτο το πράγμα πρέπει να το ξεχάσουμε. Μα πάντα έτσι το κάνουμε, δεν κάνει για τον 21ο αιώνα, δεν κάνει για την εποχή της τεχνολογίας. Τούτο είναι μια πεπαλαιωμένη άποψη η οποία πρέπει να επανασκεφτούμε, διότι στον 21ο αιώνα, όσο πάνε τα πράγματα, κάθε λίγο θα πρέπει να επανασκεφτόμαστε για να αλλάσουμε, να κάνουμε ένα tap, να κάνουμε pivot, να γυρίζουμε προς τις ανάγκες της αγοράς, τις ανάγκες της κοινωνίας. Ποια τεχνολογική αλλαγή σε εντυπωσίασε περισσότερο στα 25 χρόνια που εργάζεσαι στον χώρο της τεχνολογίας? Ναι, τα τελευταία 25 χρόνια έχω δει αρκετές αλλαγές. Εγώ είμαι και της γενιάς η οποία, όπως μας αποκαλούν οι νεαροί, είμαστε
internet natives. Γεννήθηκα σε μια εποχή που δεν υπήρχε το ίντερνετ, αλλά εντάξει, μεγάλωσα με το ίντερνετ, μπορώ να πω. Αλλά δεν θα πω το ίντερνετ. Νομίζω η μεγαλύτερη για μένα, το πιο συνταρακτική αλλαγή, η οποία έχω δει τα τελευταία 25 χρόνια, είναι το rise του smartphone, της ατομικής συσκευής και του cloud, τα οποία τα δύο μαζί έχουν κάνει μια μεγάλη αλλαγή. Έκαναν την πληροφορική, έφεραν την... Εφήγαμε από το στάδιο του είχαμε υπολογιστές, υπολογιστικά συστήματα, ήταν κάτι το οποίο χρησιμοποιούσαμε, πηγαίναμε στο κομπιούτερ μας για να κάνουμε μια αλλαγή, αλλά τώρα η τεχνολογία είναι κάτι το οποίο ζούμε. Είμαστε immersed μέσα στην τεχνολογία. Ό,τι πρέπει να κάνουμε είμαστε με το κινητό. Το κινητό τούτο, για να μπορέσει να κάνει πολλά πράγματα, είναι powered από εφαρμογές, το cloud, μεγάλους servers σε data centers, τα οποία τρέχουν όλες μας οι εφαρμογές, είτε είναι Instagram, είτε είναι Snapchat, είναι οι εφαρμογές που έχουν να κάνουν με συστήματα υγείας, τα AI, εφαρμογές για πληρωμές, για banking, fintech, όλα αυτά έχουν περάσει μέσα από τη μικρή μαγική συσκευή και μέσα σε ένα χρόνο, 15 χρόνια, 15-20 χρόνια, οπότε συνεχίζει να με εντυπωσιάζει. Ονομάζουμε το τηλέφωνο, αλλά πόσοι που μας κάνουν τηλέφωνα πλέον. Οι περισσότεροι κάνουμε video calls, μηνύματα, αλλά είναι ο τρόπος ζωής μας πλέον. Και όχι μόνο της δικής μας της γενιάς, και της νέας γενιάς που γεννήθηκε με επέκταση το smartphone, αλλά ακόμα και των πατεράδων μας, των μητερών μας, που βλέπω τους δικούς μου τους γονιούς που κάνουν adapt στο κινητό, διότι είναι πλέον τρόπος ζωής και πρέπει να το χρησιμοποιήσουν για να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε πολλές υπηρεσίες. Όλοι μιλάνε για την τεχνητή νοημοσύνη. Πώς βλέπεις την πρόοδο στην υιοθέτηση της τεχνητής νοημοσύνης από τις εταιρείες και ποια είναι κάποια συχνά λάθη τα οποία χρειάζεται να αποφεύγουν? Η τεχνητή νοημοσύνη είναι πλέον τον buzzword της εποχής. Πλέον δεν μπορείς να πιάσεις ένα προϊόν πλέον χωρίς να έχει τεχνητή νοημοσύνη. Ό,τι θα πάρεις πλέον έχει τεχνητή νοημοσύνη built-in. Συμπεριλαμβάνουμε τα προϊόντα της δικής μας της εταιρείας, η οποία έχουμε επενδύσει στο AI σε όλα τα επίπεδα. Από τις βάσεις δεδομένων μέχρι τις εφαρμογές, μέχρι το cloud, παντού είναι AI. Αυτό που βλέπουμε είναι δύο πράγματα που βλέπω έτσι εγώ όσον αφορά που μπορεί να είναι, θεωρώ, όχι λάθος, αλλά ίσως να είναι misaligned που ακολουθούν οι εταιρείες. Το πρώτο είναι ότι εξισώνουμε το AI με το ChatGPT. Ωραία, το ChatGPT είναι ένας τρόπος για να ρωτάμε ερωτήσεις, να μας κάνει summarize κάποια emails, να μας γράφει κάποια κείμενα, κάποια papers για το σχολείο, για τους φοιτητές, να βοηθά στην εκπαίδευση, αλλά δεν είναι μόνο αυτό το definition του AI. Υπάρχουν πολύ περισσότερα πράγματα τα οποία μπορούν να κάνουμε με το AI και νομίζω να αναφερθώ σε λίγο σε εκείνα. Το δεύτερο που βλέπω είναι πολλές εταιρείες βάζουν το AI σαν για να μπορούν να μπουν πάνω στον bandwagon. Είναι το hype του AI. Οπότε, ναι, έχουμε και εμείς AI. Είδαμε το AI, το αντίστροφο, είδαμε το AI, αλλά εντάξει, δεν μπορεί να μας κάνει εμάς τώρα. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε όλοι να χρησιμοποιούμε το AI με μικρά βήματα, να το προσθέσουμε, αλλά να έχουμε και μια clear κατεύθυνση το τι θέλουμε να επιτεύξουμε. Εντάξει, είναι καλύτερα να ξεκινήσουμε με ένα one-off project, έστω και με ChatGPT, να δούμε τι μπορεί να μας κάνει. Αλλά οι εταιρείες οι οποίες θα κάνουν focus να λύσουν πραγματικά προβλήματα, να χτίσουν γερά θεμέλια, να κάνουν integrate το AI μέσα στα workflows τους, είναι αυτές που θα κερδίσουν περισσότερο. Αυτοί που θα κάνουν automate διαδικασίες σε scale, είναι αυτοί που θα κερδίσουν περισσότερο στο μέλλον και going down the road όσο να αναπτύσσεται περισσότερο το AI. Και όσον εξελίσσεται η τεχνητή νοημοσύνη, ποιες δεξιότητες θεωρείς ότι θα είναι πιο περιζήτητες στον τομέα της τεχνολογίας? Οκ. Εντάξει, το AI έχει δημιουργήσει τώρα μια πληθώρα από νέα
ας πούμε, job titles, ας το πούμε, οι skills τα οποία έχουμε, βλέπουμε ότι θα υπάρχει ζήτηση όσον αφορά τους επιστήμονες, τους ειδικούς μηχανικούς πληροφορικής, οι οποίοι θα δουλεύουν στη δημιουργία του AI και των machine learning engineers. Αυτά τα άτομα θα έχουν βαθιά γνώση των αλγόριθμων, την εκπαίδευση των μοντέλων και το deployment, και θα είναι περιζήτητοι. Θα είναι σε ζήτηση ιδιαίτερα skills τα οποία έχουν να κάνουν με data engineering, με τον καθαρισμό, δηλαδή το validation των δεδομένων, το χτίσιμο pipelines δεδομένων, που είναι τρόπος που μεταφέρνουμε δεδομένα από ένα σύστημα σε άλλο, και η εκπαίδευση των μοντέλων, της ποιότητας των δεδομένων, και επίσης και το compliance όσον αφορά την ηθική χρήση του AI και τη χρήση κάτω από κάποιον νόμιμο τρόπο. Θα συνεχίσουν όμως να υπάρχουν, έστω και όταν, ας πούμε, γίνει manifest και το AI, άτομα τα οποία θα μπορούν να παρέχουν βαθιά γνώση σε κάποιον αντικείμενο, έτσι, που θα μπορούν να προσφέρουν την γνώση για να μπορέσει το AI να εκμεταλλευτεί. Έτσι, η γνώση πάντα πρέπει να δημιουργηθεί. Χρειάζομαστε επαγγελματίες οι οποίοι θα μπορέσουν να γεφυρώσουν τις ικανότητες του AI με γνώσεις και skills σχετικά με το κάθε industry, με την κάθε αγορά, ώστε να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει. Και επίσης, παράλληλα, πάντα νομίζω κάτι που είναι σημαντικό είναι ότι το creativity και το critical thinking, που είναι καθαρά ανθρώπινα skills, είναι κάτι το οποίο προς το παρόν θα πω μεγάλες κουβέντες ότι θα καταφέρει το AI να τα κάνει, αλλά η τεχνολογία κινείται με τόσο γρήγορο ρυθμό, αλλά πάντα θα υπάρχει αυτή η ζήτηση για άτομα τα οποία μπορούν να σκεφτούν, μπορούν να δουν ένα πρόβλημα στην οντότητα του, μπορούν να το σπάσουν σε μικρότερα κομμάτια, να σκέφτονται critically, ώστε να μπορεί να λυθεί αυτό το πρόβλημα, και επίσης να παληθεύουν και πολλά πράγματα τα οποία κάνει το AI. Το AI, κάπου είχα διαβάσει ότι μιλάμε ότι κάποτε το AI μπορεί να κάνει hallucinate. Που hallucinate τι σημαίνει? Σημαίνει ότι θα σου δώσει μια απάντηση η οποία δεν στέκει πάνω σε πραγματικά δεδομένα, αλλά είναι κάπου σε μια assumption το οποίο έχει κάνει. Κάπου είχα διαβάσει, κάποιος ειδικός αναφέρθηκε ότι το AI πάντα κάνει hallucinate, απλώς κάποτε μπορεί να σποτώνει. Τι είναι τα hallucinations. Οπότε η ανάγκη για να μπορέσουμε να επαληθεύουμε, να έχουμε το critical thinking, να μπορέσουμε να δούμε τα βήματα τα οποία κάνει έναν AI, να φτάσει ένα αποτέλεσμα για να τα επαληθεύσουμε τα βήματα, ώστε να ξέρουμε ότι το AI το οποίο έχουμε είναι αξιόπιστο και όχι απλώς μια μηχανή garbage in, garbage out, τούτο νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Ποια είναι μια αξία ή μότο που σε καθοδηγεί στην επαγγελματική και προσωπική σου ζωή? Θα έλεγα ότι για μένα είναι stay curious, be humble and aim to be useful. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που να είπε κάτι παρόμοιο, ένα απόφθεγμα, ας πούμε, αλλά το να είσαι curious, να είσαι περίεργος, να θέλεις να μαθαίνεις πράγματα, να μπορείς να πώς δουλεύει κάτι, να έχεις ένα lifelong learning mindset είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό στην εξέλιξη του ανθρώπου. Να είσαι ταπεινός, να μπορείς να παραδεχτείς ότι δεν ξέρεις τα πάντα. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν γνωρίζεις και πράγματα τα οποία γνωρίζεις τα οποία μπορεί να είναι λάθος. Να είσαι πάντα σε θέση να αναγνωρίζεις τα λάθη σου, να μαθαίνεις από τα λάθη σου και να προχωράς, να είναι creative. Και να είσαι και χρήσιμος. Ο στόχος μας στη ζωή είναι, δεν είναι να γίνουμε πλούσιοι, κάποιοι έχουν τον στόχο, αλλά ο στόχος μας είναι να κάνουμε την κοινωνία καλύτερη, να κάνουμε τον κόσμο γύρω μας με λιγότερο suffering, να βοηθήσουμε τον συνανθρώπο μας. Να είσαι χρήσιμος μέσα από αυτό που ξέρεις να κάνεις καλύτερα. Πού μπορεί κάποιος να σε βρει στα social media, Άντι? Στα social media επαγγελματικά είμαι στο LinkedIn, κάτω από το Άντι Παναγιώτου. Άμα ψάξετε θα με βρείτε. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ, Ανδρέα, που ήσουν μαζί μας. Ευχαριστώ για την ευκαιρία. Σε αυτόν το πρώτο επεισόδιο του Knowledge CY Talks. Ελπίζουμε η συζήτηση με τον Άντι να σας έδωσε νέες ιδέες και έμπνευση για τη δική σας επαγγελματική πορεία. Μείνετε συντονισμένοι για ακόμα περισσότερες ενδιαφέρουσες συζητήσεις με ανθρώπους που διαμορφώνουν το μέλλον. Μέχρι την επόμενη φορά, συνεχίστε να επενδύετε στη γνώση και στην εξέλιξή σας. Ευχαριστούμε.